Γεια σας και πάλι, για όσους δεν με ξέρετε είμαι ο Νάσος. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο μάθημα γιουκαλίλι. Αν δεν έχετε δει το πρώτο μάθημα μπορείτε να τσεκάρετε εδώ πέρα για τα βασικά χαρακτηριστικά του γιουκαλίλι. Αυτή τη φορά θα ξεκινήσουμε ήδη να παίζουμε κάποια πράγματα, θα δούμε δύο συγχορδίες. Θα μπορέσουμε να αρχίσουμε να χρησιμοποιούμε και το γιουκαλίλι δημιουργικά. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω το δεύτερο γιουκαλίλι. Όπως είπαμε δεν έχει βουλίτσες πάνω στα τάστα, αλλά θα σας πω εγώ ακριβώς πού να πατήσετε αν δεν φαίνεται ξεκάθαρα από την κάμερα. Και επίσης, όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, θα υπάρχουν διαγράμματα από το neck diagrams. Η πρώτη μας συγχορδία είναι η συγχορδία Do maggiore. Η συγχορδία Do maggiore παίζεται απλά με ένα μόνο δάχτυλο και κατά προτίμηση θα λέω να χρησιμοποιήσετε το τρίτο δάχτυλο. Η αρρύθμιση των δαχτύλων του αριστερού χεριού πάει καταρχάς 1 είναι ο δείκτης, 2, 3 και 4 όπως είναι λογικό. Επομένως, θα ήθελα να χρησιμοποιήσετε το τρίτο δάχτυλο για να παίξετε στο τρίτο τάστο της πρώτης χορδής. Αυτή η συγχορδία παίζεται σε όλες τις χορδές από πάνω προς τα κάτω, είναι η Do maggiore. Όπως παρατηρείτε, όταν παίζω τη συγκεκριμένη συγχορδία, τα υπόλοιπα δάχτυλα δεν βρίσκονται από πίσω, δεν βρίσκονται στον αέρα, δεν βρίσκονται, αλλά προσπαθώ ήδη να μάθω να τα έχω κοντά στην ταστιέρα, γιατί μπορεί να χρειαστεί να αλλάξω σύντομα σε κάποια άλλη συγχορδία, σε κάποιο άλλο δαχτυλισμό, σε κάτι άλλο οτιδήποτε. Οπότε πιέζουμε με κατά προτίμηση το τρίτο δάχτυλο στο τρίτο τάστο της πρώτης χορδής και τα άλλα δάχτυλα βρίσκονται από πάνω. Ο αντίχειράς μας βρίσκεται και υποστηρίζει από πίσω. Η δεύτερη συγχορδία που θα δούμε είναι η La minore. Η La minore συγχορδία παίζεται χρησιμοποιώντας κατά προτίμηση το δεύτερο δάχτυλο και αυτή τη φορά θα πάμε στην τέταρτη χορδή και θα παίξουμε στο δεύτερο τάστο. Πάλι τα υπόλοιπα δάχτυλα βρίσκονται από πάνω από την ταστιέρα, ο αντίχειρας υποστηρίζει από πίσω. Και ας ακούσουμε τη La minore συγχορδία. Αν ακούσουμε τις δύο συγχορδίες μαζί, τότε για όσους ασχολούνται πρώτη φορά με τη μουσική, με κάποιο μουσικό όργανο, θα καταλάβουν ότι μιλήσαμε καταρχάς για μια maggiore και για μια minore συγχορδία και ότι όχι μόνο αλλάζει ο τόνος, ότι μία είναι Do και η άλλη είναι La, αλλά υπάρχει και μια διαφορά στο συναίσθημα, στην αίσθηση που μας βγάζει η συγχορδία. Η πρώτη συγχορδία που είπαμε, η Do maggiore, και η δεύτερη, η La minore, έχουν μια διαφορά ως προς την, θα έλεγα, λάμψη τους. Δηλαδή η πρώτη συγχορδία είναι πιο λαμπερή και η δεύτερη συγχορδία είναι πιο σκοτεινή, πιο μουντή. Ή όπως λένε πάρα πολλές φορές, η πρώτη συγχορδία είναι χαρούμενη και η δεύτερη συγχορδία είναι λυπημένη. Επομένως, αυτό είναι το βασικό που πρέπει να ξέρετε, ότι όταν παίζουμε maggiore συγχορδίες συνήθως είναι πιο χαρούμενο, πιο λαμπερό το άκουσμα, όταν παίζουμε minore συγχορδίες συνήθως είναι πιο λυπημένο. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι για να γράψουμε ένα χαρούμενο τραγούδι θα χρησιμοποιήσουμε μόνο maggiore και για να γράψουμε ένα λυπημένο θα χρησιμοποιήσουμε μόνο minore συγχορδίες. Φυσικά τα κομμάτια μπορεί να περιλαμβάνουν οποιοδήποτε συνδυασμό συγχορδιών ή θα μπορούσαν μάλιστα να χρησιμοποιήσουμε και μόνο maggiore συγχορδίες για να γράψουμε κάτι πιο σκοτεινό. Επομένως, η άσκηση που προτείνω να κάνετε είναι καταρχάς να μάθετε να τοποθετείτε σωστά τα δάχτυλα πάνω. Αυτό θα γίνει κοιτάζοντας κιόλας ενώ τοποθετούμε τα δάχτυλα. Μπορείτε να το κάνετε ακόμα καλύτερα μπροστά σε ένα καθρέφτη για να βλέπετε τον εαυτό σας όταν το κάνετε. Και παίζουμε αργά τη συγχορδία απλά για να μας μείνει η αίσθηση και να μας μείνει και στο μυαλό και στη μνήμη των δαχτύλων ότι εδώ βρίσκεται η Do maggiore συγχορδία και για να μπορούμε μετά από κάποιο διάστημα να το κάνουμε χωρίς να κοιτάμε την ταστιέρα. Και μετά θα κάνετε το ίδιο ξεχωριστά για τη La minore συγχορδία. Δεν με απασχολεί αν θα χρησιμοποιηθεί η πένα ή αν θα γίνει με το δάχτυλο. Όπως βλέπετε, ο ήχος που παράγεται είναι διαφορετικός. Αυτό είναι καθαρά στη δική σας αισθητική και στα δικά σας ακούσματα. Και στη συνέχεια θα ήθελα να κάνετε 4 χτυπήματα προς τα κάτω με την Do maggiore συγχορδία και 4 χτυπήματα προς τα κάτω με την La minore συγχορδία, χωρίς όμως να υπάρχει διακοπή. Δηλαδή το εξής. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Αυτό ήταν λοιπόν όλο το πρώτο μάθημα, ελπίζω να σας άρεσε. Καλή εξάσκηση. Αν σας άρεσε κάντε like, κάντε share και φυσικά κάντε subscribe για να παρακολουθήσετε και τα υπόλοιπα μαθήματα και καλά παίξιματα σε όλους.